εκεί. Οχ, οχ, οχ. Οχ, οχ, οχ. Γραβάτα. Οχ, οχ, οχ. Οχ, οχ. Που κοίτα πως κουνιούνται. Dynamics τώρα. Οχ, να το σάτ. Οχ, οχ, οχ. Αυτό Spielberg. Σάτ. Λοιπόν, και μετά γίνατε, μόλις γίνατε την κάμερα σε μένα να πάω να χαιρετήσω εδώ το... Λοιπόν, Κωνσταντίνε. Λοιπόν, Καρμανιόλα, θεωρώ ότι μετά από την επιτυχή εξέλιξη του ακροβατικού, ο χωρισμός είναι σίγουρος. Θοδωρή, κατέβασε το λίγο. Σιγά σιγά. Κοίτα. Μαλάκα και λίγο φωνάκι. Σύντομο ήταν το πρόγραμμα μου. Τι θες. Και το πιστεύω. Ήθελε τις ζηλεύτες. Όχι ότι τον έχεις, το πρέπει να το θυμάσαι. Τον έχεις. Μιλάμε, είναι θεός, δεν υπάρχει. Επ!